Κύριε Κατσότη, θα θέλαμε να μας πείτε, πάνω σε αυτά που ακούστηκαν, και αν το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας στηρίζει τον φράχτη στον Εύρο, τον ίν φράχτη, την επέκτασή του κλπ. Και ήθελα επίσης να μας πείτε, επειδή επίκειται μέσα σε επόμενες μέρες από την κυβέρνηση κατάθεση της λεγόμενης ρύθμισης για το κόμμα Κασιδιάρη, αν εσείς θα στηρίξετε κάτι τέτοιο και με ποιους όρους. Ναι, καταρχήν να πούμε ότι το θέμα της μετανάστευσης είναι ένα ζήτημα που έχει απασχολήσει πάρα πολύ την ελληνική κοινωνία και το ζητούμενο είναι να όλοι μας να καταλήξουμε ότι η μετανάστευση είναι αποτέλεσμα των πολέμων, των επεμβάσεων και συνολικά της εκμετάλλευσης που έχουν πολλές χώρες από τις μεγάλες συμπεριλαστικές δυνάμεις. Αυτοί οδηγούν στη μετανάστευση, στην προσφυγιά, όπως έχουμε δει εδώ στη χώρα μας από πολλές χώρες. Άρα λοιπόν αυτή είναι η αιτία που το δημιουργεί. Δεν μπορεί λοιπόν η Συμφωνία Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας να λειτουργήσει. Αυτό είναι μεγάλο πρόβλημα. Το έχουμε εντοπίσει, το έχουμε αναδείξει σαν ΚΚΕ. Θεωρούμε ότι έχουν τα δικαιώματα οι μετανάστες, οι πρόσφυγες πολέμου, έχουν δικαιώματα τα οποία έχουν καταργηθεί. Δεν πάνε στη χώρα που θέλουν, που έχουν δικαίωμα να πάνε και το έχουν απαγορεύσει, να το πω έτσι. Κρατούνται όμοιροι ουσιαστικά στη χώρα μας που δεν θέλουν να μείνουν και όμως εδώ μένουν με απόφαση αυτή τη συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Τουρκίας. Εμείς λοιπόν πιστεύουμε ότι κανένα σύνορο, κανένα φράχτης δεν μπορεί να περιορίσει τις μετακινήσεις του κόσμου. Δεν μπορεί. Εκτός και αν οι λαοί μας μπουν εμπόδιο σε όλη αυτή την πολιτική που ακολουθείται από αυτό το σύστημα το βάρβαρο που όλο πολέμους κάνει, θανάτους και προσφυγιά και μετανάστευση δημιουργεί. Όσον αφορά λοιπόν αυτό το άλλο θέμα, την προσπάθεια της κυβέρνησης να αντιμετωπίσει, όπως λένε, το κόμμα του Κασιδιάρη, εμείς λοιπόν είμαστε ενάντια στη γενίκευση. Είναι γνωστό ότι η απόφαση της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι η ταύτιση των δύο άκρων, όπως λέει, του κομμουνισμού και του φασισμού. Είναι μια ανιστόρητη απόφαση, επιχειρεί να περιορίσει τα κομμουνιστικά κόμματα όπως το έχει κάνει σε άλλες χώρες, όπου τα έχει βγάλει στην παρανομία. Τα κομμουνιστικά κόμματα φυλακίζονται, εξορίζονται άνθρωποι, αγωνιστές, κομμουνιστές. Λοιπόν, και επιχειρεί μια τέτοια γενίκευση. Εμείς δεν θα τη δεχτούμε. Είμαστε εδώ και θα συγκρουστούμε με αυτή τη λογική. Και βεβαίως. Και δεν θα, δεν θα δώσουμε τη δυνατότητα σε κανέναν άριο πάγο να ελέγχει τα εσωτερικά ενός κόμματος. Θα δούμε στο τέλος ποια θα είναι η τροπολογία αυτή και θα δούμε αν πράγματι θα την ψηφίσουμε ή όχι. Όσον αφορά όμως την κανονικότητα, κύριε Παπαχρήματζο, γιατί πολλά υπόθηκαν γι' αυτό, κανονικότητα για τα κόμματα ή τις κυβερνήσεις που θα έρθουν μετά τις εκλογές, για μας θα είναι αντιλαϊκή όποια κυβέρνηση, όποιου χρώματος κι αν είναι, είναι όλα τα μνημόνια που έχουν ψηφιστεί και δεν καταργείται τίποτε, είναι η πράσινη μετάβαση, είναι το Ταμείο Ανάκαμψης που είναι το μεγαλύτερο υπερμνημόνιο που για να εκταμιεύσεις χρήματα έχει προαπαιτούμενα και τα προαπαιτούμενα είναι η κατάργηση εργασιακών, ασφαλιστικών δικαιωμάτων, κοινωνικών δικαιωμάτων, ο περιορισμός, η περιστολή των συνδικαλιστικών και άλλων ελευθεριών που τα είδαμε που περάσανε όλα αυτά τα χρόνια τα προηγούμενα με το νόμο Χατζηδάκη, αλλά και με άλλες τέτοιες μεταρρυθμίσεις της Νέας Δημοκρατίας, όπου συνεχίστηκε αυτή η ιστορία των μνημονίων που είχαμε με τον ΣΥΡΙΖΑ, με το τρίτο μεγάλο μνημόνιο και βέβαια ο νόμος του Κατρούγκαλου που έχει σουπεδώσει τις συντάξεις, που έλεγε η Νέα Δημοκρατία ότι θα τον καταργήσει, ήρθε λοιπόν, τον νομοποίησε στις ρυθμίσεις που ήταν αντισταγματικές και προχώρησε ακόμη παραπέρα. Η ιδέα αυξήσεις που θα με ρωτήσετε τώρα, ίσως και να οι υπόλοιποι να το πούνε, που δόθηκαν τώρα, είναι πράγματι κοροϊδία, γιατί ενώ ο πληθωρισμός τρέχει με 12-13%, 12-13% δίνουν μια αύξηση λοιπόν 5-6%, δηλαδή μια αναπλήρωση, μια μερική αναπλήρωση, λοιπόν του πληθωρισμού και το παρουσιάζουν σαν αύξηση. Και η ακρίβεια είναι αυτή που, αν θέλετε, σαρώνει σήμερα το εισόδημα του λαού και 30% του λαού μας ζει κάτω από τα όρια της φτώχειας. Αυτή είναι μια πραγματικότητα και πάνω σε αυτά τα μέτωπα το ΚΚΕ θα δώσει τη μάχη έτσι ώστε να βγει δυνατός ο λαός την επόμενη μέρα των εκλογών με ισχυρό ΚΚΕ. Ένα είναι το δίλημα των εκλογών, να τελειώσω με αυτό και εγώ για ένα λεπτό. Ή θα είναι
δυνατή η κυβέρνηση και αδύναμος ο λαός, ή θα είναι δυνατός ο λαός με ισχυρό ΚΚΕ για να αντιμετωπίσει αυτή την αντιλαϊκή πολιτική, η οποία θα συνεχιστεί έτσι κι αλλιώς, γιατί υπάρχει κοινή στρατηγική, όπως είπα, της πράσινης μετάβασης, του Ταμείου Ανάκαμψης, της συμμετοχής της χώρας μας στον πόλεμο της Ουκρανίας, με μεγάλη βαθιά εμπλοκή της Ελλάδας, που είναι απαράδεκτη, και πληρώνουμε τις κυρώσεις πάρα πολύ ακριβά.